Το εορταστικό ωράριο της αγοράς το γνωρίζετε όλοι. Εμείς που το δουλεύουμε νομίζουμε μέχρι την παραμονή των Χριστουγέννων δεν θα τελειώσει ποτέ. Πραγματικά. Και τι φοράω εγώ για να είναι τα πόδια μου ξεκούραστα όλες αυτές τις μέρες. Χώρια από το σνικεράκι με την αερόσολα με τις πουλιες που τα εναλλάζω πρωί-απόγευμα. Φοράω αυτό εδώ, κορίτσια. Πραγματικά και για περπάτημα και για γυμναστική και για τη δουλειά είναι όλα τα λεφτά. Αερόσολα είναι πανάλαφρο, δεν γλιστεράει. Κορδονάκι, το οποίο εγώ το σφίγγω και πολύ, βλέπετε, ενώνεται εδώ. Το νιώθω πάρα πολύ σταθερό γιατί ανεβοκατεβαίνω και τη σκάλα. Πολύ όμορφο. Νούμερα εδώ 36 με 40 με το ροζ και το ίδιο υπάρχει και σε μαύρο με κόκκινο. Είναι αυτό εδώ, το οποίο βγαίνει από 37 έως και 44. Πολύ ωραίο παπούτσι, ανατομικό πανάλαφρο, για να το φοράς όλη μέρα και να είσαι ξεκούραστη και ξεκούραστος. Και τα αγόρια μας και εμείς και οι άντρες μας θα τα βρεις στο aggelina.gr ή στείλε μου μήνυμα.